Ποιος? Ποιος είναι? Ποιος? Ο αναλογός αυτός του Έβιου. Από πού? Υιό! Υιό! Φωνάζω εγώ! Ο Υιός της Εμέλης και του Διός! Υιό! Υιό! Δέσποτα! Δέσποτα! Ελπές Σοφία Σόφες! Βρώμιε! Βρώμιε! Σεισμέ ιερέ! Α! Το δώμα του Περθέα! Τρέμει! Τεινάζεται! Πέφτει! Ο Διόνυσος είναι εδώ! Πιστέψτε! Πιστέψτε! Α! Δείτε! Οι πέτρες! Οι στήλοι! Κυλάν στη γη! Από μέσα! Βαθιά! Ο Χρόνιος φωνάζει! Άναψε! Άστραψε κεραφνέ! Καίγε! Κάψε τα δώματα του Περθέα! Α! Κοιτάξτε! Πώς το πύρα πλώθηκε! Τυλίγει το Άγιο Πνεύμα της Εμέλης! Πήρε ξανά η φλόκα και το έσωσε! Η κάφτρα εκείνης της αστραπής του Δία! Τα σώματά σας, τρομαγμένες με ναύες, κάτω στη γη ρίξτε τα! Τις πατήστε με τα σώματά σας! Να ο βασιλέας! Αυτός που ετράναξε τα σπίτια! Ο πόνος του Δία! Επιφαίνεται!